kapelo! Cameraman, το καπέλο, cameraman! Γεια σου και λαψάρι! Κάνε βίντεο, Κάνε βίντεο, κάνε πίσω, cameraman, μάζεψε το! Γεια σου ψάρι! Μαλάκα! Γεια σου ψάρι! Αλκίνο! Πάρε το! Γεια σου ψάρι! Cameraman! Γρήγορα! Έχει γίνει το κλειδί του στο κινητό χάλια! Έχουμε έρθει για ψάρμα! Cameraman, μάζεψε το! Cameraman! Γεια σου ψάρι! Πάμε το καπέλο μου!